Άρα ο καθένας πρέπει να βρει τη διατροφή που του ταιριάζει για να πάρει στοιχεία από παντού. Βέβαια, πάνω σε όλο αυτό έχουν αναπτυχθεί και τα λεγόμενα τεστ της ανεξίας, για τα οποία έχει γίνει πολλής λόγος. Υπάρχουν, κυρίες και κύριοι, πολλές παρεξηγήσεις. Εμείς κάναμε μία έρευνα γύρω από αυτό το θέμα και δείτε τι μας απάντησαν οι ειδικοί. Για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα είχα καούρες, είχα κατακράτηση υγρών, δυσκολία στην απώλεια κιλών και έτσι κατέληξα να κάνω το τεστ της ανεξίας. Η τροφική δυσανεξία, που ουσιαστικά είναι μια τροφική ευαισθησία του οργανισμού, δεν είναι πάθηση. Χρησιμοποιούμε στην εναλλακτική ιατρική δύο μεθόδους. Η μία μέθοδος έχει να κάνει με την εξέταση αίματος και η δεύτερη μέθοδος έχει να κάνει με τη μέθοδο του ηλεκτροβιολινισμού. Στο μικροβιολογικό εργαστήριο χρησιμοποιούμε το αίμα ως βασικό συστατικό για να κάνουμε το τεστ της ανεξίας. Παίρνουμε λοιπόν τα λευκά και τα ερυθρά αιμοσφαίρια, τα βάζουμε σε επαφή με 51 τροφές που έχουμε έτοιμες σε πλακίδια και παρατηρούμε μετά στο μικροσκόπιο την αντίδραση των κυτάρων του οργανισμού. Όταν χρησιμοποιούμε τη μέθοδο του ηλεκτροβιολινισμού, το άτομο το οποίο κάνει το τεστ κρατάει στα χέρια του δύο ηλεκτρόδια. Στην ουσία διοχετεύουμε μια μικρή ποσότητα ρεύματος και με αυτή μετράμε την μπαταρία του κάθε οργανικού συστήματος. Είτε μιλάμε για τα νεφρά, είτε για το σηκώτη, είτε για το γαστρεντερικό του σύστημα. Με αυτόν τον τρόπο προσεγγίζουμε την ικανότητα που έχει το κάθε οργανικό σύστημα να μεταβολίζει και να επεξεργάζει την τροφή και να παίρνει την ενέργεια από αυτή κατά 100%. Μου έδειξε μια ποικιλία τροφών που πραγματικά ο οργανισμός μου αντιδρά. Στα περισσότερα από αυτά που έδειξε το τεστ, εγώ ήδη ήμουν υποψιασμένη. Ένα παράδειγμα είναι το λεμόνι, ψάρια, π.χ. το φαγκρίκι, οι καραβίδες, που όποτε έτυχε να φάω την καραβίδα, πραγματικά μετά ερωτευόμουν την τουαλέτα μου. Φρούτα, πεπόνι, ανανάς.